Είναι όλες οι πατένες. Να συνεχίσω. Νομίζω πως είναι συνδεμένο. Μισό λεπτό να δω το τέτοιο, να δω είναι στο... Να βάλω. Τώρα είμαστε εντάξει. Ωραία. Συγγνώμη γι' αυτό. Παρακαλώ. Συγγνώμη κύριε Δήμου. Κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ. Η τεχνική υποστήριξη του χειροκοπείου είναι λίγο... Είναι αναντικατάστατη. Εμείς είμαστε λίγο απλά υποκατάστατα. Λοιπόν, τώρα σε ό,τι αφορά, αν θέλουμε να δώσουμε μια γενική δομή ενός συστήματος τεχνητής νοημοσύνης, μάλλον δεν φαίνεται πολύ καλά εικόνα, αλλά αριστερά έχουμε τα δεδομένα εισόδου, μπορεί να είναι διαφορετικών τύπων, εικόνες, κείμενο, μπορεί να είναι και δομημένα δεδομένα, δηλαδή σε κάποια μορφή που είναι οργανωμένη, για παράδειγμα, σε μια βάση δεδομένων. Το παράκανα. Και αυτό περνάει από ένα στάδιο προεπεξεργασία. Και μετά το πιο ενδιαφέρον για μας είναι οι αλγόριθμοι, οι οποίοι έχουμε διαφορετικού είδου αλγορίθμων, που αυτά τα δεδομένα τα επεξεργάζονται για να παράξουν κάποια γνώση που μας είναι ωφέλιμη για την επιτέλεση κάποιας ενέργειας. Και στην εκτέλεση αυτής της ενέργειας μπορεί να την αναλάβει εξ ολοκλήρου μια μηχανή, μπορεί να την αναλάβει ένας άνθρωπος ή συνδυασμός των δύο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι υπάρχουν μια σειρά από προκλήσεις που πρέπει να αντιμετωπίσουμε για να λειτουργήσει στην πράξη καλά ένα τέτοιο σύστημα. Και οι προκλήσεις έχουν να κάνουν με την ερμηνεία των μοντέλων, δηλαδή πρέπει κάπως αυτά τα μοντέλα να μας εξηγούν γιατί πήραν μια απόφαση, με την αξιολόγηση του αν αυτά τα μοντέλα μεροληπτούν και αν μεροληπτούν, δηλαδή για παράδειγμα με κριτήρια που έχουν να κάνουν με το φύλο, τη φυλή κλπ. Που δεν θα θέλαμε να συμβαίνει κάτι τέτοιο, και αν μεροληπτούν να μπορούμε να τα διορθώσουμε, το να μπορούμε να πιστοποιούμε διαρκώς τη σωστή λειτουργία τους, το να είναι ασφαλή και τέλος να υπακούν σε ορισμένες απαιτήσεις που έχουμε, που μπορεί να είναι απαιτήσεις νομικές, ηθικές ή που προκύπτουν από κάποιο κανονιστικό πλαίσιο. Οπότε όλα αυτά τα προβλήματα που ανέφερα κάτω δεν είναι λυμμένα. Δηλαδή, υπάρχουν συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι όλα ικανοποιούν αυτά τα κριτήρια. Είναι αντικείμενα που είναι ενεργά στην έρευνα αυτή τη στιγμή. Οπότε, αυτό το λέω σαν αστερίσκο για όλα όσα θα δούμε. Το μικρίνο. Πώς πάμε στην επόμενη? Φαντάζομαι με κάποιο τρόπο πατήσουμε. Να κάνουμε ένα full screen, να φαίνεται καλύτερα. Αν το κάνω full screen δεν ξέρω αν θα το δείξει. Να το δούμε. Ναι, θα το δείξει το τέτοιο F5. Θα το δείξει, αυτό δεν είναι το θέμα. Αλλά το θέμα είναι δεν ξέρω αν θα το βλέπει. Ας το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, τώρα, σε ό,τι αφορά τους αλγόριθμους, να πω ότι για πολλά χρόνια που η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα αντικείμενο που υπάρχει από το 40, για πολλά χρόνια που δεν υπήρχαν δεδομένα διαθέσιμα σε ψηφιακή μορφή, οι περισσότεροι αλγόριθμοι βασίζονταν αποκλειστικά στη γνώση. Δηλαδή, με κάποιο τρόπο κωδικοποιούσαμε τη γνώση του κόσμου και το σύστημα με αυτοματοποιημένο τρόπο έπαιρνε την είσοδο, είχε και τη γνώση και έβγαζε κάποια συμπεράσματα. Αυτό έχει περιορισμένη αποτελεσματικότητα στα περισσότερα προβλήματα, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό για να λύσει τα περισσότερα προβλήματα. Και για να σας πείσω, θα σας δώσω το παράδειγμα της αυτόματης μετάφρασης. Η αυτόματη μετάφραση είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο πρόβλημα, που τα τελευταία χρόνια μόνο έχουμε καταφέρει να το προσεγγίσουμε ικανοποιητικά. Τα προβλήματα προκύπτουν από την πολυσημεία των λέξεων, για παράδειγμα, και τις διαφορετικές συντακτικές ερμηνείες. Ας πούμε, να δούμε την πρώτη πρόταση. Είδαμε τον επιστήμονα με το τηλεσκόπιο. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει? Μπορεί να σημαίνει ότι είδαμε έναν επιστήμονα που χρησιμοποιούσε ένα τηλεσκόπιο ή είδαμε έναν επιστήμονα χρησιμοποιώντας εμείς ένα τηλεσκόπιο. Χωρίς το πλαίσιο, χωρίς τα συμπραζόμενα, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι από τα δύο ισχύει. Τώρα, αν πάμε στη δεύτερη πρόταση, είδαμε τον επιστήμονα με τη λευκή ρόμπα. Εμείς που έχουμε κοινή γνώση του κόσμου, για μας είναι ξεκάθαρο ότι δεν μπορεί να είδαμε κάποιον με λευκή ρόμπα, φορούσε τη λευκή ρόμπα και τον είδαμε. Αλλά για έναν αλγόριθμο αυτό δεν είναι προφανές. Δηλαδή, η λευκή ρόμπα είναι το εργαλείο παρατήρησης ή είναι κάτι που χρησιμοποιεί ο επιστήμονας? Και αντίστοιχα, ας πούμε, υπάρχει πολυσημεία των λέξεων. Ας πούμε, υπάρχει η φράση time flies στα αγγλικά, όπου το flies μπορεί να είναι ότι ο χρόνος περνάει, δηλαδή πετάει, αλλά μπορεί να είναι και οι μύγες, οπότε μπορεί να είναι οι χρονομύγες. Για έναν αλγόριθμο είναι εξίσου. Ναι, like an arrow, ισχύει. Δεν το έβαλα. Υπάρχουν δύο φράσεις. Λοιπόν, οπότε
time flies like an arrow, fruit flies like a banana. Αυτές είναι οι δύο προτάσεις. Και ένα, ας πούμε, αστείο παράδειγμα ήταν από ένα σύστημα που έχει χρηματοδοτηθεί από τις υπηρεσίες πληροφοριών των ΗΠΑ για να παρακολουθεί όλα τα κείμενα που παράγονταν από τη Σοβιετική Ένωση και να τα μεταφράζει αυτόματα. Αυτός ήταν ο στόχος. Και όταν χρησιμοποιήθηκε αυτό το σύστημα για μετάφραση ενός προσφάσματος από τη βίβλο που στα ελληνικά είναι το πνεύμα πρόθυμο, ιδέες ασθενής, που είναι the spirit is strong but the flesh is weak. Όταν μεταφράστηκε στα αγγλικά, στα ρωσικά και πίσω στα αγγλικά, πλέον η μετάφραση ήταν the book tastes good, but the meat is stale. Γιατί υπάρχει ισοδυναμία των λέξεων, χωρίς κοινή λογική δεν μπορεί ο αλγόριθμος να βρει ποια είναι η σωστή ερμηνεία. Εντάξει. Οπότε είναι αδύνατο πρακτικά να κωδικοποιήσουμε όλη αυτή τη γνώση και γι' αυτό το λόγο πάμε στη χρήση δεδομένων. Και αυτή η δυνατότητα μας δόθηκε από το 1990 και μετά όλο και πιο πολύ, όπου ψηφιοποιείται ο κόσμος, έχουμε στη διάθεσή μας πολλά δεδομένα και μπορούμε πλέον να εφαρμόζουμε αλγόριθμους, όπως λέγονται, μηχανικής μάθησης, οι οποίοι τους κανόνες που λέγαμε προηγουμένως τους μαθαίνουν αυτόματα από τα δεδομένα. Αυτός είναι ο στόχος. Να παρατηρώ δεδομένα και μέσα από αυτά τα δεδομένα να συνεπάγω κανόνες και να μαθαίνω και αναπαραστάσεις. Τώρα, να σας δώσω ορισμένα παραδείγματα του πώς λειτουργούν τέτοιοι αλγόριθμοι. Όταν λέμε δεδομένα πίνακα, εννοούμε δεδομένα τα οποία τα έχουμε οργανώσει σε στήλες. Οι στήλες είναι μία τιμή και κάθε γραμμή είναι ένα διαφορετικό χαρακτηριστικό. Και θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα όπου έχω σημεία, έχω χαρακτηριστικά Χ1 και Χ2. Έχω δηλαδή δύο τιμές και κάθε δείγμα μου είναι δύο τιμές. Έχουν τοποθετηθεί πάνω σε ένα επίπεδο. Και κάποια από αυτά τα σημεία έχουν την τιμή. Συγγνώμη. Τώρα για κάποιο λόγο δεν το βλέπετε. Ναι. Ένα λεπτάκι. Όχι. Δεν βλέπουμε στο projector το... Πρέπει να κάνουμε το full screen που είναι τώρα. Stop share, change κανονικά, πρέπει να βάλουμε sharing, πάτε εδώ. Όχι, αυτό το κάνουμε. Αλλά, να το κάνουμε. Share και να το συνεχίσω. Κάντο, διάλεξε τώρα. Όλη την οθόνη, share. Και θέλω... Σύνταξε. Τώρα δεν φαίνεται από το zoom. Ένα λεπτάκι. Πώς σταματάει η προβολή? Ναι. Η προβολή του PowerPoint. Ναι. Έχει κολλήσει. Έχει κολλήσει. Γι' αυτό είναι έτσι. Αυτό φαίνεται στο Zoom. Κλείσουμε το PowerPoint. Ναι, να το κλείσουμε το PowerPoint. Ωραία. Το έκανα τώρα. Ας το κλείσουμε το PowerPoint. Πάντα καλά, θα έχει. Όχι, γένει όμως. Ναι. Ωραία, είναι. Κλείσουμε το PowerPoint. Αυτό εδώ είναι. Ναι, κλείστο. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, Έτσι φαίνεται πάντως. ωραία, ωραία. Ας το πάμε έτσι. Με συγχωρείτε γι' αυτό. Λοιπόν, έχουμε σημεία με δύο χαρακτηριστικά. Κάθε σημείο έχει δύο τιμές, από το -6 έως το +6. Και αν έρθουμε εμείς σαν άνθρωποι και πούμε θέλω να μου βρεις έναν κανόνα για το ποια σημεία θα λες ότι είναι μπλε και ποια σημεία θα λες ότι είναι πορτοκαλί. Μπορούμε εύκολα να πούμε ότι θα μπορούσαμε να χωρίσουμε κάπως αυτό το επίπεδο και όποια είναι από την κάτω αριστερά πλευρά θα τα λέμε πορτοκαλί και όσα είναι από την πάνω δεξιά θα τα λέμε μπλε. Ο αλγόριθμος μηχανικής μάθησης εκπαιδεύεται από αυτά τα δεδομένα και βρίσκει αυτό το κανόνα μόνος του. Και το ενδιαφέρον είναι ότι αν πάμε σε πιο σύνθετους κανόνες, ας πούμε αν πάμε εδώ,
εκπαιδεύεται και επίσης βρίσκει το μοντέλο, τον κανόνα του ποια δείγματα θα λέω πορτοκαλί και ποια θα λέω μπλε. Και αυτό μπορεί να γίνει σε αρκετά πιο σύνθετες περιπτώσεις. Ας πούμε, μπορούμε να έχουμε μια τέτοια περίπτωση, όπου αυτά που βρίσκονται μέσα στον κύκλο θέλουμε να είναι μπλε και αυτά που βρίσκονται στο δαχτυλίδι που βρίσκεται έξω θέλουμε να είναι πορτοκαλί. Ο αλγόριθμος βρίσκει αυτό το κανόνα. Οπότε το ίδιο μπορούμε να κάνουμε με αρκετά σύνθετα παραδείγματα. Και γιατί είναι αυτό χρήσιμο? Γιατί αν πάμε στην περίπτωση, ας πούμε, που έχω τέτοια δεδομένα και θέλω να τα χρησιμοποιήσω για να προβλέψω, για παράδειγμα, την τιμή ενός ακινήτου, με βάση το πλήθος των δωματίων που έχει, την ηλικία του, το εμβαδό κτλ. Μπορώ να έχω ένα τέτοιο μοντέλο, του δίνω τέτοιες εισόδους και το εκπαιδεύω μια τέτοια συνάρτηση αυτών των εισόδων και φτιάχνω ένα μοντέλο που με εκτιμά την αξία ενός ακινήτου δεδομένων των χαρακτηριστικών του. Τώρα, τι σχέση έχει αυτό με την εκπαίδευση? Θα σας πω ότι το 2022, έψαξα να βρω δηλαδή ένα τέτοιο παράδειγμα, ξεκίνησε να εφαρμόζεται στην Αργεντινή ένα σύστημα τέτοιο, το οποίο προέβλεπε ποιοι μαθητές είχαν υψηλό ρίσκο να σταματήσουν το σχολείο. Και έβαζαν δηλαδή σαν χαρακτηριστικά εισόδου τις απουσίες, το αν έχει μείνει σε κάποια τάξη, το βαθμό του κτλ. Και το μοντέλο έβγαζε μια πιθανότητα ο μαθητής να σταματήσει το σχολείο. Οπότε αυτόματα σύστηνε στους δασκάλους και στους συμβούλους με ποιους μαθητές να επικοινωνήσουν, ενδεχομένως να τους βοηθήσουν κτλ. Οπότε τέτοια μοντέλα πρόβλεψης μπορεί να είναι χρήσιμα και στην εκπαίδευση. Τώρα, στα γρήγορα θα περάσω στην εικόνα. Η εικόνα είναι πιο σύνθετη, γιατί η εικόνα είναι ένας πίνακας τιμών φωτεινότητας. Εκεί πέρα αυτό που κάνουμε είναι ότι επεξεργαζόμαστε με κατάλληλα φίλτρα τις εικόνες και βγάζουμε από αυτές χαρακτηριστικά. Ας πούμε, αυτό είναι ένα φίλτρο το οποίο βγάζει ένα χαρακτηριστικό από το παπουίνο, το πότε έχουμε έντονη μεταβολή από κάθετη ακμή στο κόκκινο. Οπότε δίνει μια μεγάλη τιμή, δεν φαίνεται καλά στην προβολή, αλλά δίνει μια μεγάλη τιμή εκεί που αρχίζει η μύτη και μια πολύ μικρή τιμή εκεί που τελειώνει η μύτη. Τώρα, αν εμείς χρησιμοποιούμε πολλά τέτοια φίλτρα για να μάθουμε σύνθετα χαρακτηριστικά, μπορούμε να τα τοποθετήσουμε το ένα μετά το άλλο. Ας πούμε, αυτό είναι κάτι που βρίσκει οριζόντιες γραμμές. Πριν είχαμε κάτι, τώρα έχουμε οριζόντιες. Μπορούμε να τα τοποθετήσουμε το ένα μετά το άλλο σε ένα μοντέλο που έχει πολλά βήματα επεξεργασίας, μεγάλο βάθος, και γι' αυτό μιλάμε για deep learning και βαθιά μάθηση. Και να μάθουμε πιο σύνθετα μοτίβα. Ας πούμε, στα αριστερά βλέπουμε τα πρώτα επίπεδα ενός τέτοιου δικτύου. Μαθαίνω μικρές ακμές, οριζόντιες, κάθετες, πλάγιες. Μετά τις συνδυάζω αυτές σε υφές, δηλαδή πιο σύνθετα μοτίβα. Συνδυάζω τις υφές σε μοτίβα όπως το μοτίβο ενός λουλουδιού, το μοτίβο μιας σφαίρας κτλ. Αυτά συνδυάζονται σε μέρη αντικειμένων και τελικά σε αντικείμενα. Αν δηλαδή κάνουμε ένα μικρό zoom, θα δούμε ότι το τελευταίο μοτίβο, το τελευταίο κομμάτι είναι από το πιο βαθύ κομμάτι του δικτύου, το οποίο αναγνωρίζει, ας πούμε, ολόκληρα αντικείμενα, κτίρια, ανθρώπους, μάτια, πρόσωπα κτλ. Οπότε με αυτό το μηχανισμό μπορούμε να μάθουμε να αναπαριστούμε αντικείμενα εσωτερικά στο μοντέλο, τα οποία μετά θα εντοπίζονται και σε εικόνες. Τώρα, στην πράξη αυτό εφαρμόζεται και σε εφαρμογές σημαντικές, όπως για παράδειγμα στην ακτινολογία. Υπάρχουν πολλά μοντέλα που έχουν εφαρμοστεί σε ιατρικές εικόνες. Θα τα προσπεράσω, θα σας πω μόνο ότι υπάρχει μία μεταανάλυση που είχε γίνει στο Lancet. Το Lancet είναι, αν δεν γνωρίζετε, ένα από τα πιο σημαντικά ιατρικά περιοδικά, το οποίο έδειξε, εξετάζοντας μια πληθώρα μελετών, ότι τα συστήματα αυτά που έχουν υλοποιηθεί έχουν εξίσου καλή επίδοση με τους ακτινολόγους. Οπότε, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να τους αντικαταστήσουμε, αλλά αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να τους βοηθήσουμε πάρα πολύ, χρησιμοποιώντας τέτοια συστήματα, να μην κάνουν λάθη. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα σήματα, για να καταλάβουμε πώς τα δεδομένα εξάγουν κανόνες, να πάρουμε ένα παράδειγμα, το οποίο ενδεχομένως το χρησιμοποιείτε καθημερινά. Κάθε κινητό τηλέφωνο έχει έναν αισθητήρα που λέγεται επιταξιόμετρο. Και αυτό έχει 3 άξονες και μετράει την επιτάχυνση σε αυτούς τους 3 άξονες. Αυτό εδώ είναι ένα σήμα, είναι αληθινό σήμα, το οποίο προκύπτει από το επιταξιόμετρο ενός κινητού τηλεφώνου, κάποιου που το έχει στητσά τα πλάτη.
κάθε κορυφή είναι μια αύξηση της επιτάχυνσης, κάθε κορυφή προς τα κάτω είναι μια επιτάχυνση προς την αντίθετη κατεύθυνση. Μπορούμε να φανταστούμε πώς θα μπορούσαμε να μετρήσουμε τα βήματα κάποιου από αυτό. Υπάρχει κάποια πρόταση? Πείτε το. Σωστά. Κάθε κορυφή λοιπόν είναι ένα βήμα. Είναι πολύ εύκολο. Εντάξει. Οπότε θα μπορούσα να πω όταν η επιτάχυνση ξεπερνάει μία τιμή, μέτρα ένα βήμα. Εντάξει. Ωραία. Τώρα, αν αυτός σε μεγάλο βαθμό έτσι δουλεύουν αυτά τα συστήματα. Παρ' όλα αυτά, αν εγώ την ώρα που περπατάω, κρατάω το τηλέφωνο στο χέρι, το σήμα είναι έτσι. Τώρα δεν είναι τόσο ξεκάθαρο. Δηλαδή, ο κανόνας είναι λίγο πιο σύνθετος. Θα έχει και άλλα κομμάτια αυτός ο κανόνας. Θα παρατηρήσουμε ότι πάλι θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα πιο σύνθετο κανόνα και γίνεται ακόμα πιο δύσκολο το πρόβλημα αν μιλάμε ταυτόχρονα. Όπου κάπως μπορεί να ακυρώνουμε την κίνηση της επιτάχυνσης, να περνάμε το χέρι μας. Είναι δηλαδή, δεν είναι τόσο απλό πρόβλημα. Αλλά αν δώσουμε σε έναν αλγόριθμο μηχανικής μάθησης αρκετά τέτοια παραδείγματα, θα βρει τους κανόνες και τελικά θα δουλεύει το σύστημα στο να ανιχνεύει σωστά τα βήματα. Και πάμε τώρα στη φυσική γλώσσα, που είναι η πιο πονεμένη ιστορία. Πάλι θα πάω λίγο σε ένα σύστημα. Αυτό που κάνουμε σήμερα πλέον για να χειριστούμε τις λέξεις είναι ότι βρίσκουμε διανυσματικές αναπαραστάσεις αυτών. Με κάποιον τρόπο δηλαδή πρέπει να κωδικοποιήσουμε την πληροφορία των συμφραζόμενων. Δηλαδή, θυμάστε τα παραδείγματα που είδαμε πριν με τη μετάφραση και πώς αυτοί αποτύχανε. Αν με κάποιον τρόπο κωδικοποιούμε την πληροφορία που έχουν τα συμφραζόμενα, ενδεχομένως να μπορούμε να κάνουμε καλύτερη δουλειά. Και αυτό που κάνουμε είναι ότι ψάχνουμε να βρούμε διανυσματικές αναπαραστάσεις, ενσωματώσεις όπως λέγονται λέξεων. Ας πούμε, αν βάλω τη λέξη school σε αυτή την ενσωμάτωση, βλέπω ότι οι γείτονες εδώ είναι το school, και αν αρχίσω να κοιτάω τους γείτονες, τους κοντινούς του σχολείου, σε αυτό το διανυσματικό χώρο, βλέπω college, university, education, attended, student. Δηλαδή βλέπω λέξεις οι οποίες νοηματικά είναι κοντά. Αυτές προέκυψαν γιατί εμφανίζονται συχνά στα συμφραζόμενα αυτής της λέξης. Οπότε, αν φτιάξω μια ενσωμάτωση, μια διανυσματική αναπαράσταση που λέξεις είναι κοντά στα συμφραζόμενά τους, στα προβλήματα τα οποία έχω να λύσω, μπορώ πλέον να βρω κανόνες και για τις λέξεις. Δεν ξέρω αν αυτό είναι κατανοητό. Αυτή όμως η ιδέα ήταν μια κεντρική σκέψη η οποία οδήγησε στη δημιουργία ενός μοντέλου που λέγεται ο μετασχηματιστής. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Και είναι ίσως η μεγαλύτερη ανακάλυψη στη τεχνητή νοημοσύνη τα τελευταία χρόνια. Είναι ένα άρθρο που που βγήκε το 2017 και έκτοτε έχει αλλάξει τον κόσμο κατά κάποιο τρόπο. Αυτή τη στιγμή αυτό το άρθρο έχει πάνω από 110.000 αναφορές, είναι τεράστιο το νούμερο. Και οι μετασχηματιστές οδηγούν σε σημαντική πρόοδο σε προβλήματα όπως η αυτόματη μετάφραση, η κατηγοριοποίηση κειμένου, η αυτόματη περίληψη κειμένου, αυτόματη απάντηση σε ερωτήσεις και φυσικά οι διαλογικοί πράκτορες, που είναι τα large language models, τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, που είναι και αυτά τα οποία είναι τα πιο διάσημα, έχουν γίνει πολύ διάσημα τον τελευταίο χρόνο. Και έτσι πάμε στην παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή τεχνητή νοημοσύνη που παράγει περιεχόμενο. Και ίσως έχετε ακούσει το ChatGPT. Το ChatGPT είναι ένας transformer, είναι ένα GPT μοντέλο, λέγεται Generative Pre-trained Transformer, και χρησιμοποιεί ένα κομμάτι των μετασχηματιστών, δηλαδή προέρχεται από τους μετασχηματιστές σαν μοντέλο. Και δεν ξέρω, το έχετε χρησιμοποιήσει το ChatGPT? Ναι. Ωραία. Οπότε δεν έχει νόημα να σας δείξω πώς δουλεύει. Στην ουσία μπορείτε να το ρωτάτε αγγλικά, ελληνικά, οτιδήποτε, σας απαντάει. Μπορείτε να του ζητάτε να σας... παρακαλώ. Βεβαίως, ναι. Κάπου το έχεις ανοιχτό στο. Ναι. Καινούργιο. Λοιπόν, το ChatGPT κάνετε login, εμφανίζεται ένα prompt και εκεί μπορείτε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Ας πούμε ότι θέλετε να βάλετε ασκήσεις με κλάσματα σε παιδιά δημοτικού.
Εσύ γενικώς. Δεν το καταλαβαίνει. Ναι. Και αρχίζει αυτό και απαντάει. Και μας δίνει παραδείγματα. Και μπορούμε να πάρουμε ιδέες ενδεχομένως για να χρησιμοποιήσουμε στην τάξη. Αλλά μπορείτε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Δηλαδή, είναι ένα μοντέλο που έχει εκπαιδευτεί με πολλά δισεκατομμύρια κειμένων και έχει πάρα πολλές παραμέτρους και μπορεί να απαντάει σε οποιαδήποτε ερώτηση. Και απαντάει σε φυσική γλώσσα. Εντάξει. Οπότε αυτό το μοντέλο είναι ένας μετασχηματιστής. Επίσης έχει ένα μηχανισμό για να βελτιώνεται συνεχώς. Δηλαδή, αν δείτε εδώ, μπορώ να του πω ότι δεν μου άρεσε η απάντησή σου. Επίσης, αν ρωτήσω 2-3 πράγματα, θα μου πει είσαι ικανοποιημένος από το διάλογο μας μέχρι τώρα. Αυτό χρησιμοποιείται μέσα σε ένα μηχανισμό για να βελτιώνει διαρκώς το μοντέλο, το οποίο λέγεται Reinforcement Learning from Human Feedback. Είναι μια τεχνική ενισχυτικής μάθησης, όπου το μοντέλο συνεχώς βελτιώνεται παίρνοντας είσοδο από τους χρήστες. Φυσικά υπάρχουν και μοντέλα παραγωγής, όχι μόνο κειμένου, υπάρχουν και μοντέλα παραγωγής εικόνων. Πριν μερικά χρόνια έγινε αρκετά διάσημο το StyleGAN 2. Αυτό το μοντέλο παράγει εικόνες προσώπων που δεν υπάρχουν. Αυτό δηλαδή δεν είναι αληθινή φωτογραφία. Είναι ένα πρόσωπο που παρήγαγε το συγκεκριμένο μοντέλο και κάθε φορά που θα το κάνω refresh, μου παράγει ένα καινούριο πρόσωπο που επίσης δεν υπάρχει. Και η πιστότητά του είναι εντυπωσιακή. Δηλαδή μοιάζει πάρα πολύ με αληθινό, αλλά δεν είναι. Το ξέρουμε γιατί ο τρόπος με τον οποίο έχει παραχθεί το συγκεκριμένο, ακόμα και αν βασίζεται και μοιάζει σε ένα πρόσωπο που υπάρχει, θα έχει διαφορές. Δηλαδή, αυτό έχει μάθει την κατανομή των δεδομένων προσώπου από χιλιάδες πρόσωπα, αλλά τα πρόσωπα που παράγει πλέον δεν είναι δείγματα συγκεκριμένα από εκπαίδευση, αλλά ακολουθούν αυτή την κατανομή. Και υπάρχουν και μοντέλα που γενικά μπορούν να παράξουν εικόνες από κείμενο. Ας πούμε, αυτή εδώ η εικόνα είναι, γράψαμε στο prompt an answer in the shape of an avocado και μας έφτιαξε αυτή την εικόνα. Οπότε επίσης δεν υπάρχει αυτό. Εγώ θα το ήθελα στο σπίτι μου αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά δεν υπάρχει. Παρ' όλα αυτά, μπορείτε τέτοιες εικόνες να τις χρησιμοποιήσετε. Δηλαδή, θα μπορούσατε να παράγετε εικόνες για να χρησιμοποιήσετε σε μια τάξη. Που λέτε πώς θα θέλατε να φαίνεται τι να δείχνει μια εικόνα και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Και τώρα ένα άλλο που ήθελα να σας δείξω που είναι για μένα πολύ τρομακτικό είναι το Gemini. Το Gemini είναι ένα... δεν ξέρω αν το έχετε χρησιμοποιήσει αυτό. Αυτό βγήκε πρόσφατα. Είναι ένα μοντέλο, η διαφορά με το ChatGPT είναι ότι είναι πολυτροπικό. Πολυτροπικό θα πει ότι μπορώ να αλληλεπιδρώ μαζί του όχι μόνο με κείμενο, αλλά μπορώ να αλληλεπιδρώ με εικόνα. Και έρχεται ένας συνάδελφος λοιπόν και μου λέει, τους έβαλα αυτά τα θέματα. Δώστε στο Gemini να δω τι θα κάνει. Και βγάζω, μισό λεπτό να το βρω, νομίζω το έχω αντιγράψει. Λοιπόν, έρχεται ο συνάδελφος και βγάζω τα θέματα με κινητό. Η εικόνα, δεν ξέρω τώρα, θα το δούμε σε λίγο. Η εικόνα είναι κάπως έτσι. Δηλαδή την έχω βγάλει ανάποδα. Στην άκρη είναι θολή. Έχει 2-3 ερωτήσεις μέσα. Δηλαδή, εγώ όμως θέλω για την ερώτηση 2, που είναι ανάποδα την απάντηση. Και θέλω να μου πει, ας πούμε, ποια είναι η σωστή και γιατί. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι ότι ερχόμαστε στο Gemini, ανεβάζουμε την εικόνα. Και το ρωτάμε. Και το μοντέλο διαβάζει την εικόνα. Για να δούμε τι θα πει. Τη διαβάζει σωστά, απαντάει σωστά και εξηγεί με πολύ αναλυτικό τρόπο
γιατί είναι η σωστή απάντηση και εξηγεί σωστά. Και εκεί πέρα τρομάξαμε γιατί οι φοιτητές δεν έχουν παρά να βγάλουν μια φωτογραφία τα χρήματα, τα ανεβάσουν και να γράψουν 10. Ναι, ναι, αυτό έκανε. Αυτό έκανα. Ακόμα καλύτερα. Το PDF. Ναι, ναι. Νομίζω, ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ μπαίνουμε σε λίγο τεχνικά θέματα. Δεν απαντάει το ίδιο πάντα. Οκ. Α, τελικό να πει. Ναι. Ναι. Ωραία, οκ. Βγάλτε φωτογραφία με το κινητό. Ναι, μπορείτε να το βγάλετε μια φωτογραφία. Η κατάσταση είναι τραγική. Το αποθηκεύεις ως Οπότε, JPG, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. εμείς λέμε να βάλουμε jammers στις αίθουσες, να πιάνουν τα κινητά τηλέφωνα, να κλείνουμε το Wi-Fi για να έχουμε μια ελπίδα ότι οι φοιτητές δεν θα τη γράψουν. Αλλά από την άλλη είναι αρκετά εντυπωσιακό κάτι τέτοιο, γιατί μπορεί να λειτουργεί τώρα αυτό για τα ελληνικά. Λειτουργεί ακόμα καλύτερα για τα αγγλικά. Ναι. Ναι. Σαν εικόνα. Ναι. Δεν θα είναι σε κάθε ερώτημα με βεβαιότητα ίδια τα αποτελέσματα. Ο λόγος είναι ότι, ωραία, αυτό έχει ίσως νόημα να το πούμε, αυτό το μοντέλο δεν διαφέρει πολύ, μάλλον διαφέρει πάρα πολύ, αλλά αυτό που κάνει είναι ότι κάθε φορά παίρνει μία ακολουθία κειμένου και προβλέπει την επόμενη λέξη. Λέει ποια είναι η επόμενη λέξη που πρέπει να πω. Δηλαδή, όταν του δίνουμε εμείς ένα prompt, όταν το ρωτάω κάτι, ξεκινάει αυτό. Δεδομένων των λέξεων που μου έδωσε ο χρήστης. Ποια είναι η επόμενη λέξη που πρέπει να πω. Εκεί μπορεί να υπάρχουν 15 κατάλληλες λέξεις. Επιλέγει μία. Με έναν τυχαίο τρόπο. Μετά, στην επόμενη επανάληψη, λέει δεδομένων των 15 λέξεων του κειμένου που έδωσε ο χρήστης, συν αυτό που είπα εγώ, ποια είναι η επόμενη λέξη. Και πάλι επιλέγει μία. Και αυτό και συνεχίζει αυτό να το κάνει μέχρι να θεωρήσει ότι πρέπει να σταματήσει. Οπότε, επειδή σε κάθε βήμα επιλέγει κατά κάποιο τρόπο μία από τις πολλές κατάλληλες λέξεις, ο τρόπος που απαντάει μπορεί να είναι διαφορετικός. Δηλαδή, η φράση. Το νόημα θα είναι το ίδιο. Η λύση θα είναι ίδια. Πιθανότατα θα είναι το ίδιο. Αλλά υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να μην είναι. Στην έκφραση. Μπορεί να κάνει και λάθος. Δηλαδή, μία στις 10 να κάνει λάθος. Μπορεί να ρωτήσετε 10 φορές το ίδιο πράγμα και τις 9 να το πει σωστά και τη μία να το πει λάθος. Για τον λόγο που σας ανέφερα. Γιατί κάπου σε αυτές τις τυχαίες επιλογές έκανε μια επιλογή που δεν ήταν σωστή. Είναι σαφές. Η σύντομη απάντηση είναι δεν θα είναι η ίδια. Δεν θα είναι υποχρεωτικά η ίδια. Ναι. Μπορεί να είναι νοημητικά ίδιες, αλλά μπορεί να είναι ελαφρώς διαφορετική διατύπωση, μπορεί να είναι, ναι, θα είναι διαφορετικές. Λοιπόν, τώρα για τις προκλήσεις, δεν ξέρω, μάλλον δεν έχουμε πολύ χρόνο. Έχω. Έχεις. Ωραία. Θα με σταματήσετε. Εμένα θα ρωτάς. Εγώ είμαι. Ποιος πάει. Ωραία. Λοιπόν, απλά να προτείνω να δούμε πρώτα τις εκπαιδευτικές εφαρμογές, να σιγουρευτούμε ότι θα έχουμε λίγο χρόνο και μετά να πάμε στις προκλήσεις. Στις άλλες προκλήσεις είναι το δυσάρεστο κομμάτι. Λίγο προηγούμενη, αλλά έχουμε πει. Ναι. Λοιπόν, αυτό που θέλω πρώτα να σας πω παραδείγματα εφαρμογών, να σιγουρευτούμε ότι θα προλάβουμε. Οι περισσότερες εφαρμογές που υπάρχουν σήμερα και κυκλοφορούν τέλος πάντων στην πράξη, έχουν να κάνουν με την προσαρμογή στον μαθητή. Δηλαδή, το Canmingo είναι ένα chatbot του Khan Academy, το οποίο μπορεί ένας μαθητής που δουλεύει πάνω σε κάποια προβλήματα, προσπαθεί να λύσει μια άσκηση και δυσκολεύεται κάπου. Κανονικά θα άφηνε την άσκηση αν δεν μπορούσε να τη λύσει και όταν θα έβρισκε το δάσκαλο ή οτιδήποτε, ας πούμε, κάποιο βοηθό, θα ρωτούσε να πάρει μια βοήθεια. Τώρα έχει το chatbot που του λέει να αρχίσω με τον πολλαπλασιασμό, γιατί δεν υπάρχει, με ποια σειρά να κάνω τις πράξεις. Και έρχεται το chatbot και λέει, δίνει μια μικρή βοήθεια, δεν δίνει την απάντηση, δίνει μια μικρή βοήθεια για να βοηθήσει το μαθητή. Οπότε αυτό είναι το σενάριο χρήσης. Εμείς το λέμε διαμορφωτική αξιολόγηση.
πολύ πιο επιστημονικό από το δικό μου. Αυτή είναι η διαμορφωτική αξιολόγηση. Ωραία. Εξατομικευμένη κιόλας. Ναι. Οπότε βοηθάει σε αυτό το κομμάτι. Μία άλλη εφαρμογή είναι το Blueprint Prep. Το Blueprint Prep είναι ένα εργαλείο που βοηθάει στην προετοιμασία για εξετάσεις. Ας πούμε, θέλετε να δώσετε αγγλικά ή θέλετε να δώσετε κάποιο LSAT, ας πούμε, για να στην Αμερική χρησιμοποιείτε αυτό. Αυτό που κάνει αυτό το εργαλείο είναι ότι κοιτάει σε ποια προβλήματα, σε τι τύπους προβλημάτων, σε ποια γνωστικά αντικείμενα έχετε περισσότερες αδυναμίες και σας συστήνει να ασχοληθείτε με αυτά. Και μάλιστα αυτό προσαρμόζεται δυναμικά. Αν αρχίσετε να απαντάτε σωστά, θα σας προτείνει κάτι άλλο. Και προτείνει δηλαδή εξάσκηση πάνω σε αντικείμενα στα οποία συναντάτε δυσκολία. Εντάξει. Οπότε αντί να δίνουμε 10 τεστ και να πούμε κάνε αυτά τα 10 τεστ και κάνουν όλοι τα ίδια, ο καθένας κάνει το κομμάτι στο οποίο έχει τη μεγαλύτερη έλλειψη. Αυτό το λέμε. Παρακαλώ. Ναι, αυτό το λέμε εξατομικευμένη αυτορύθμιση. Αλήθεια σας λέω. Χαίρομαι που υπάρχουν ονόματα για αυτά τα πράγματα. Είναι της ψυχολογίας, αυτή είναι η ψυχολογική όρη της μάθησης. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σπάνιο. Εσύ, σε ευχαριστούμε, εμείς σε ευχαριστούμε. Το άλλο είναι το Age of Learning. Το Age of Learning έχει ένα περιβάλλον παιχνιδοποίησης, δηλαδή η μάθηση γίνεται μέσα από παιχνίδια. Τόσο υπάρχει και εδώ το προσωποποιημένο στοιχείο, αλλά και τα παιχνίδια αυτά καθ' αυτά, κομμάτι τους δημιουργείται με τη χρήση πρακτόρων τεχνητής νοημοσύνης από κάτω. Οπότε έχουμε και εδώ τέτοια εργαλεία. Να αναφέρω απλώς, επίσης χρησιμοποιούν εργαλεία προσωποποιημένης μάθησης και το Duolingo, αν το έχετε ακούσει, για να μαθαίνετε ξένες γλώσσες, το Carnegie Learning, και υπάρχουν και εφαρμογές που, για παράδειγμα, χρησιμοποιούν αυτόματη αναγνώριση φωνής για μαθητές που δυσκολεύονται στη συγγραφή. Και οπότε το AI σύστημα αναγνωρίζει απλά τη φωνή σε αυτή την περίπτωση. Εντάξει, αυτά είναι κάποια ενδεικτικά παραδείγματα χρήσης τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαίδευση. Τώρα, πάμε λίγο να μιλήσουμε για τις προκλήσεις. Πόσο χρόνο περίπου έχω, κύριε Σπάνιο? Έχεις άλλα 5 λεπτά. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα μπω σε λεπτομέρεια. Θα πω Το αφεντικό μου είπε δώσ' του κι άλλο, δώσ' του κι άλλο, οπότε εγώ υπακούω κάθε φορά στην αρχηγού παρόντος, πώς το λέει. Λοιπόν, ωραία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι γενικά υπάρχει μια παραδοχή του αναλόγως της επικινδυνότητας, δηλαδή πόσο κίνδυνο περιέχει μια εργασία για την ανθρώπινη ζωή ή γενικά για τον κόσμο, τόσο περισσότερο πρέπει να βάζουμε ανθρώπους να την επιτελούν. Δηλαδή, ας πούμε, στην ιατρική δεν μπορώ να διανοηθώ να μην υπάρχει κάπου μέσα στο loop ο άνθρωπος. Επίσης, το αν θα μπει ο άνθρωπος ή όχι εξαρτάται από το πόσο καλά δουλεύει το AI σύστημα και πόσο μεγάλη εμπιστοσύνη έχουμε στην σωστή λειτουργία του. Οπότε, εδώ έχουμε ένα τέτοιο πλαίσιο για το πόσο εμπλέκεται ο άνθρωπος και πόσο αναλαμβάνει με αυτόνομο τρόπο η μηχανή. Και να σας πω παραδείγματα του γιατί πρέπει να εμπλέκεται ο άνθρωπος. Ένα παράδειγμα είναι η ευρωστία. Εδώ έχουμε ένα σύστημα αναγνώρισης εικόνας. Του δίνουμε την αριστερά εικόνα, μας λέει πάντα, σωστά. Προσθέτουμε απειροελάχιστο θόρυβο. Βλέπετε αυτή η εικόνα θορύβου έχει πολλαπλασιαστεί με 7/10⁻3. Πρακτικά το οπτικό αποτέλεσμα είναι ολόιδιο για μας, δεν καταλαβαίνουμε τη διαφορά. Αλλά ο αλγόριθμος λέει με τεράστια εμπιστοσύνη ότι είναι κάτι άλλο. Οπότε μπερδεύουμε τον αλγόριθμο. Το ίδιο και εδώ. Φοράνε αυτοί οι άνθρωποι κάποια γυαλιά και ξαφνικά το σύστημα τους μπερδεύει με διάσημους τοπιούς. Ή βάζω το σύστημα στην πάνω εικόνα λέει μπανάνα, σωστά. Στην κάτω εικόνα έχω προσθέσει αυτό το sticker και δίνει και λέει το σκέρα. Φανταστείτε τώρα να έχετε ένα Tesla και να βάλετε μπροστά μία εικόνα σε κάποιον και ξαφνικά να παίρνει λάθος απόφαση, να νομίζει ότι δεν υπάρχει στόχο, ας πούμε, το σύστημα. Οπότε αυτό θέτει πολύ σημαντικά ζητήματα ασφάλειας. Το δεύτερο είναι η μεροληψία. Εδώ είναι ένα καταστροφικό παράδειγμα για τη Microsoft, όπου βάλανε ένα bot το 2016 να συνομιλεί με ανθρώπους και αυτόματα να μαθαίνει, και επειδή μιλούσε κυρίως με χρήστες που ήταν ακροδεξιοί ή τέλος πάντων του μιλούσαν χρήστες που ήταν ακροδεξιοί στο Twitter, έγινε και αυτό, είχε ρατσιστικό λόγο. Αυτό είχαν Ομπάμα τότε, πρόεδρε.
Και εδώ βλέπουμε επίσης ρατσιστική κατηγοριοποίηση εικόνων από το Google. Στην αριστερή εικόνα βρίσκει όπλο, στη δεξιά εικόνα δεν βρίσκει όπλο. Ο μαύρος κατάει όπλο. Ναι, ο μαύρος κατάει όπλο. Υπάρχουν πολλά τέτοια παραδείγματα. Και να πω ότι ένα παράδειγμα από την ανάποδη μεριά έγινε πρόσφατα με το Gemini. Το Gemini έχει τη δυνατότητα να παράγει εικόνες. Το κόψαν, δεν ξέρω αν το ακούσατε, γιατί δεν έβγαζε λευκούς. Το ανάποδο. Είχαν βάλει το ανάποδο guardrail και πρακτικά δεν έβγαζε ανθρώπους, ας πούμε, από τον Αμερικανικό Νότο που ήταν όλοι Ινδιάνοι και μαύροι. Ενώ ήταν Confederates. Τέλος πάντων, απέτυχαν και εκεί. Και να πω δύο λόγια για την ερμηνεία. Η ερμηνεία επίσης είναι πολύ σημαντική. Δηλαδή, τα μοντέλα που σας έδειξα πριν είναι έντονα μη γραμμικά, δηλαδή έχουν μια συμπεριφορά την οποία δεν μπορούμε εύκολα να την καταλάβουμε. Και πρέπει με κάποιο τρόπο να εξηγεί το μοντέλο, πήρα αυτή την απόφαση για αυτό το λόγο. Και μάλιστα να μπορεί και να μας λέει τι θα έπρεπε να αλλάξω, για παράδειγμα, για να πάρω μια διαφορετική απόφαση. Δηλαδή, θα πρέπει να μπορεί να είναι transparent, να καταλαβαίνουμε τη λειτουργία του. Και υπάρχει πολλή έρευνα που γίνεται στην ερμηνεία. Ας πούμε, εδώ ο αλγόριθμος εξηγεί τη ηλεκτρική κιθάρα και σου λέει, να, εκείνο το κομμάτι με έκανε να πω κιθάρα. Εκείνο το κομμάτι με έκανε να πω ακουστική κιθάρα, γιατί είχε κάνει λάθος. Και το κομμάτι δεξιά με έκανε να πω σκύλος, λαμπρατόρ, στο συγκεκριμένο παράδειγμα. Και αυτό εφαρμόζεται σε... Υπάρχει τέλος πάντων πολλή έρευνα. Σε αυτό δεν θέλω να επαθύνω. Τελευταίο πράγμα που ήθελα να πω είναι για το κανονιστικό πλαίσιο. Να πω ότι για τους λόγους που αναφέραμε υπάρχει μια διερεύνηση στα περισσότερα κράτη για το τι θα κάνουμε με την τεχνητή νοημοσύνη, πώς θα την διαχειριστούμε. Η Αμερική, για παράδειγμα, δεν θέλει να βάλει κανόνες γιατί θα εμποδίσει, έχει το προβάδισμα βιομηχανικά, οπότε θεωρεί ότι κάτι τέτοιο θα την τραβήξει πίσω. Στην Ευρώπη έχουμε εισάγει ένα νομικό πλαίσιο, το λεγόμενο AI Act. Το AI Act έγινε διαβούλευση στο Ευρωκοινοβούλιο και τώρα βρίσκεται στα κράτη-μέλη και κάποια στιγμή θα γίνει μια διαβούλευση για να καταλήξει στον τελικό νόμο, ο οποίος θα τεθεί σε ισχύ. Αυτό θα γίνει τα επόμενα χρόνια σύντομα σχετικά. Τα βασικά στοιχεία που έχει αυτό το Act είναι ότι ορίζει τα συστήματα, τα βάζει σε 3 κατηγορίες. Αυτά που έχουν μη αποδεκτό κίνδυνο, σε αυτή την περίπτωση, ας πούμε, περιλαμβάνεται ένα σύστημα social scoring. Αν εγώ η πρόνοια που θα λαμβάνω εξαρτάται από κάποιο δείκτη που βγάζει ένα AI και ένας άλλος θα λαμβάνει άλλη κοινωνική πρόνοια με αυτό το δείκτη. Αυτό είναι μη αποδεκτό και δεν θα επιτραπεί να τεθεί ένα τέτοιο σύστημα σε ισχύ. Υπάρχουν συστήματα υψηλού κινδύνου, όπως για παράδειγμα οι ιατρικές εφαρμογές, όπου θα υπάρχει πολύ κοντινή εποπτεία της λειτουργίας τους. Και υπάρχουν και συστήματα τα οποία έχουν χαμηλότερο ρίσκο, όπως τα παραγωγικά μοντέλα ή άλλα συστήματα τα οποία δεν θεωρούμε ότι έχουν ρίσκο, που εκεί πέρα η απέτηση είναι να έχει διαφάνεια στον τρόπο εκπαίδευσης, στον τρόπο λειτουργίας, στα δεδομένα, δηλαδή τέτοιου τύπου απαιτήσεις. Τώρα, σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση, υπάρχει ένα πολύ πρόσφατο άρθρο στο περιοδικό της UNESCO. Αυτό αναφέρει ότι πρέπει να υπάρχει κανονιστικό πλαίσιο, συγκεκριμένα για την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή για το πώς χρησιμοποιούμε το ChatGPT στην εκπαίδευση. Και θέτει κάποιους άξονες. Εσείς νομίζω είστε καταλληλότεροι από μένα να τους κρίνετε. Απλά σας το λέω ότι υπάρχει, μπορείτε να το διαβάσετε, είναι ελεύθερα διαθέσιμο online. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πάρουμε ερωτήσεις. Ή πάμε στο επόμενο. 2 ερωτήσεις. 2 ερωτήσεις αν υπάρχουν. Ήσουν καταπληκτικά. Μάλλον Ήσουν καταπληκτικά σαφής. Ναι, βεβαίως. Ναι, από όσο γνωρίζω, δεν γνωρίζω αν διατίθενται στα ελληνικά. Να σας πω την αλήθεια, έχω δει τι κάνουν. Με συγχωρείτε. Έχω δει τι κάνουν, αλλά δεν ξέρω αν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στα ελληνικά. Ωραία. Λοιπόν, Ευχαριστώ πάρα πολύ. ευχαριστούμε πάρα πολύ, συνάδελφοι.